Δημοκρατίας, έχουμε στην άλλη άκρη της μας γραμμής τον βουλευτή του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας από τη Β' Θεσσαλονίκη, τον κύριο Θόδωρο Καράγλου και πρώην υπουργό βεβαίως. Κύριε Καράγλου, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Χατζηδημητρίου σε εσάς και σε όλους τους φίλους ακροατές και χρόνια πολλά σε όλους. Και χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση να ευχηθούμε. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω μετά του κόμματός σας να αρχίσουμε. Κάνατε ένα συνέδριο, η εντύπωσή σας ποια είναι, ότι βγαίνετε από αυτό το συνέδριο με καλύτερους όρους, με χειρότερους, είναι τα ίδια στο κόμμα σας? Κάνω αυτή την ερώτηση που φαίνεται απλή, αλλά θέλω μετά να πάω λίγο παραπέρα. Τα συνέδρια θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά για όλα τα κόμματα, πόσο μάλλον όταν τα κόμματα αυτά είναι δημοκρατικά και κάνουν ανοιχτά και δημοκρατικά συνέδρια. Θεωρώ ότι ήταν μια διαδικασία διάφανη, δημοκρατική. Ήταν μια διαδικασία η οποία ωφέλησε την παράταξη για δύο λόγους. Πρώτα-πρώτα γιατί κάναμε μια βαθιά τομή και ρήξη σε σχέση με το καταστατικό της παράταξής μας. Είχαμε πολύ σημαντικές αλλαγές. Πρώτη και σημαντικότερη όλων να σας πω ότι καθιερώσαμε επιτέλους για πρώτη φορά και αυτό τον τιμά τον πρόεδρό μας με πρόταση του Κυριάκου του Μητσοτάκη πενταετή θητεία στον εκάστοτε πρόεδρο. Άρα λοιπόν δεν θα εκλέγουμε έναν πρόεδρο ο οποίος θα είναι μέχρι ότου ζει πρόεδρος ισόβιος του κόμματός μας, αλλά θα έχει θητεία πενταετή και στα πέντε χρόνια θα ξανακρίνεται και θα μπαίνει ξανά στη διαδικασία. Ή να φύγει εν πάση περιπτώσει μετά από μία ήττα, ας πούμε. Από μία ήττα, γιατί προβλέπεται και εναλλακτική διαδικασία. Λοιπόν, και μια σειρά άλλων εσωκομματικών αλλαγών που είναι πάρα πολύ σημαντικές για μας που ζούμε και που υπηρετούμε αυτό το κόμμα, αυτή την παράταξη. Και απ' την άλλη, γιατί καταθέσαμε καταρχήν κάποιες προτάσεις, 25 συγκεκριμένες προτάσεις για το κυβερνητικό μας πρόγραμμα, το οποίο είναι υποδιαμόρφωση, είναι υποκατάρτιση. Υπάρχουν ομάδες δουλειάς οι οποίες σε όλη την Ελλάδα διαβουλεύονται, συζητάνε με φορείς για να καταλήξουμε στον σχεδιασμό και στην κατάρτιση ενός προγράμματος. Ενός προγράμματος που, όπως είναι σήμερα η κατάσταση και όπως η Νέα Δημοκρατία πιστεύει ότι πρέπει να γίνεται, θα είναι ρεαλιστικό και υλοποιήσιμο και όχι λόγια του αέρα. Όχι το πρόγραμμα του 2009 του Πασόκ του Λεφτά υπάρχουν, ούτε το παράλληλο πρόγραμμα Θεσσαλονίκης του ΣΥΡΙΖΑ του 2015. Θα είναι ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό, υλοποιήσιμο, μετρήσιμο, που θα απαντάει σε κέρια προβλήματα και σε αγωγές του ελληνικού λαού. Πέρα από αυτά τα 25 μέτρα που δώσατε στη δημοσιότητα για την οικονομία, κύριε Καράγλου, υπάρχουν και άλλα μέτρα στο πρόγραμμα? Υπάρχει δηλαδή πιο λεπτομερής επεξεργασία η οποία θα δοθεί? Αυτό που έγινε γνωστό είναι ότι θα δοθεί ένα δεύτερο σκέλος που αφορά, ας πούμε, την μετανάστευση, το προσφυγικό κτλ. Ως ένα έκτακτο θέμα που αντιμετωπίζει τώρα η χώρα. Για όλους τους τομείς, κύριε Χατζηδημητρίου, υπάρχουν ομάδες δουλειάς οι οποίες επεξεργάζονται αναλυτικά το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Να σας πω ότι εγώ, με την ευθύνη μου ως τομέας Μακεδονίας Θράκης, αυτή τη στιγμή έχω 6 ομάδες εργασίας οι οποίες δουλεύουν πάνω σε διαφορετικά αντικείμενα και επεξεργάζονται προτάσεις οι οποίες θα συμπεριληφθούν στο κυβερνητικό μας πρόγραμμα. Προφανώς, ναι, σε σύντομο χρονικό διάστημα, και ελπίζω να μην μας προλάβουν οι πολιτικές διαδικασίες, να προλάβουμε εμείς τις διαδικασίες αυτές, να είμαστε στη θέση να παρουσιάσουμε αναλυτικά το πρόγραμμά μας. Παρουσιάσαμε καταρχήν σημεία, είπαμε ότι αυτό είναι ένα πρώτο μέρος του προγράμματος μας και κάποιες βασικές σκέψεις για το υποκατάρτιση πρόγραμμα, το οποίο, επαναλαμβάνω, είναι υποκατάρτιση. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι το οποίο είναι, είπατε στο συνέδριο, υπόθηκε μάλλον, δεν το είπατε εσείς στο συνέδριο, ότι στην ουσία η Νέα Δημοκρατία κάνει μια νέα αρχή. Αυτό σημαίνει ότι, ας πούμε, έρχονται νέα πρόσωπα στην επιφάνεια, γιατί αυτό σημαίνει στη συνείδηση του κόσμου νέα αρχή, πέρα δηλαδή από σαφέστερες ή πιο επεξεργασμένες ή καλύτερες θέσεις? Ναι, ότι και νέα πρόσωπα, ότι μπαίνουν και νέα πρόσωπα στο μεϊντάνι, ας το πούμε έτσι, στο χορό. Αυτό δεν δημιουργεί κάποιες τριβές? Δηλαδή, ας πούμε, οι παλιοί ευχαρίστως θα παραχωρήσουν τη θέση τους είτε σήμερα είτε αύριο μεθαύριο? Κανείς παλιός ευχαρίστως δεν αποχωρεί. Έτσι, κανείς παλιός. Εκτός από αυτούς που είναι φιλοσοφημένοι και έχουν πάρει κάποιες αποφάσεις συγκεκριμένες και έχουν και άλλα ενδιαφέροντα. Είναι προφανές αυτό. Εμείς όμως προσπαθούμε να κάνουμε πράξη και την ανανέωση σε επίπεδο προσώπων, όχι μόνο θέσεων, αλλά και σε επίπεδο προσώπων. Ήδη στην πολιτική μας επιτροπή εκλέξαμε ένα όργανο μικρότερο σε αριθμό,
150 άτομα εκλέξαμε, συν κάποιους που είναι εξοφίτσιο, τους βουλευτές και κάποια άλλα. Ναι, αλλά οι κάποιοι εξοφίτσιο είναι άλλοι 150. Τέλος πάντων, οι κεντρικές επιτροπές. Ναι, οι κεντρικές επιτροπές πουθενά δεν παίζουν το ρόλο που θα έπρεπε. Θέλω να σας πω ότι σε αυτό το όργανο που εκλέξαμε, το 60% είναι πρόσωπα που για πρώτη φορά συμμετέχουν. Είναι μια νέα γενιά στελεχών η οποία μπήκε μπροστά. Στελέχη που είτε περάσαν μέσα από το. Από το σχολείο, από τη Δάπνο, τη Φουκώ, στα πανεπιστήμια, από την ΟΝΕΒ γενικότερα, είτε προέρχονται από την κοινωνία έχοντας ακαδημαϊκούς τίτλους και περγαμηνές στον στίβο της δουλειάς. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και από εκεί πέρα, αυτό που θα πρέπει να γίνει, και είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει σχέση και με τη συνταγματική αναθεώρηση, εγώ είμαι υπέρμαχος όλων αυτών των απόψεων και θα τις διατυπώσω και γραπτός, γιατί πολύ σύντομα θα εκδώσω ένα βιβλίο για τη συνταγματική αναθεώρηση. Την πρότασή μου για τη συνταγματική αναθεώρηση και θα κάνω μια εκδήλωση για την παρουσίαση είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει όριο θητείας σε όλα τα αιρετά όργανα. Σε όλα τα αιρετά όργανα. Είτε αυτοί είναι βουλευτές, είτε είναι δήμαρχοι, είτε είναι περιφερειάρχες, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Είναι μια παλιά πρόταση αυτή που την υποστήριζαν ορισμένα κόμματα. Εγώ πριν 25 χρόνια που είχα την ιδιότητα που έχετε σήμερα εσείς, ξέρω ότι ο τότε συνασπισμός τουλάχιστον την προωθούσε αυτή για δύο θητείες ή για τρεις θητείες για τον Πρωθυπουργό, αλλά μετά γυρνάς στην δουλειά σου, στην εργασία σου, ξαναμαθαίνεις πώς είναι η πραγματική ζωή, γιατί κακά τα ψέματα ο πολιτικός ξεκόβεται, ασχολείται με άλλα πράγματα, δεν ξέρει πόσο κάνει ένα κιλό ντομάτες και ένα κιλό κιμάς. Και αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία, το να έχει δηλαδή επαφή με την πραγματικότητα. Αλλιώς νομοθετεί άρες μάρες κουκουνάρες, όπως πολύ συχνά έχουμε δει στην κοινωνία μας και στην πολιτεία μας δυστυχώς. Κύριε Καράγλου, να σας ρωτήσω τώρα επί της ουσίας. Αυτή τη στιγμή η χώρα βρίσκεται πάλι σε ένα σημείο που βρισκόταν έτσι εμπολής πέρσι το καλοκαίρι. Δηλαδή είναι μια ατέρμονη διαπραγμάτευση που πάει να καταλήξει σε ένα βάγιο, ίσως το δραματοποιεί λίγο η κυβέρνηση για να μπορέσει να το περάσει και ευκολότερα από την κοινοβουλευτική της ομάδα, όλα αυτά τα μέτρα που ψήνονται κτλ. Εσείς βλέπετε, επειδή έχουν γραφτεί πολλά, έτσι, γράφουν και ξένες εφημερίδες και ξένα μεγάλα site κτλ. Βλέπετε να υπάρχει θέμα σταθερότητας της κυβέρνησης με την έννοια επιβίωσής της, δηλαδή βλέπετε ας πούμε σύντομα πολιτικές εξελίξεις ή η κυβέρνηση θα περάσει τα μέτρα έστω και δύσκολα, έστω και με βρεγμένα πόδια ας πούμε και θα πάει παραπέρα? Κοιτάξτε, καταρχήν να πω και εγώ ότι ανησυχώ πάρα πολύ έντονα, γιατί φοβάμαι ότι ξαναζούμε το ίδιο έργο, είμαστε δύο φορές το ίδιο έργο θεατές, δηλαδή αυτά που ζούσαμε το πρώτο το 2015 τα ξαναβλέπουμε και πάλι. Είναι μια διαδικασία διαπραγμάτευσης ατέρμονης, είναι μια διαδικασία διαπραγμάτευσης που δεν τελειώνει ποτέ και πουθενά και δυστυχώς όσο περνάνε οι μέρες τόσο πιο πολύ σφίγγει γύρω από το λαιμό της ελληνικής οικονομίας, της πατρίδας μας. Γι' αυτό ανησυχώ. Τώρα τα σενάρια είναι δύο. Το πρώτο σενάριο είναι ότι κλείνει η διαπραγμάτευση αύριο και αυτό σημαίνει ότι η κυβέρνηση θα πιει το πικρό ποτήρι, έτσι, είναι υποχρεωμένη να πάρει κάποια μέτρα. Πρέπει να τα πάρει. Εμείς βέβαια λέμε ότι είναι σε λάθος κατεύθυνση τα μέτρα αυτά και ότι έπρεπε να αλλάξει το μείγμα των μέτρων αυτών. Αυτό όμως είναι ένα άλλο ζήτημα που αν έχουμε χρόνο μπορούμε να το αναλύσουμε. Αλλά το ένα σενάριο λοιπόν είναι ότι θα αναγκαστεί να προχωρήσει με τα μέτρα αυτά και να υποστεί και την δοκιμασία και την αντίδραση από τους πολίτες και τη δυσαρέσκεια και το πολιτικό κόστος και όλα τα σχετικά. Και το δεύτερο σενάριο που έχει γίνει επίκαιρο το τελευταίο ειδικά διάστημα είναι ότι η κυβέρνηση θα κάνει ηρωική έξοδο. Θα οδηγήσει τις διαπραγματεύσεις σε ένα σημείο που δεν θα καταλήγουν και θα κάνει ηρωική έξοδο με την προκήρυξη των εκλογών. Ενδεχόμενα θα επενδύσει στο σενάριο που διαβάσαμε σε έντυπο φιλοσυριζαϊκό χθες και προχθές που κυκλοφόρησε, που λέει για το σενάριο της ηρωικής εξόδου και της δεξιάς παρένθεσης. Ότι δηλαδή θα αφήσει στην επόμενη κυβέρνηση που θα είναι κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, έχοντας σαν βασικό κορμό τη Νέα Δημοκρατία, να πάρει αυτή την ευθύνη και το πολιτικό κόστος για τα όποια μέτρα και βεβαίως να υποστηρίξει. Μα καλά, ήδη ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει πάρει το πολιτικό κόστος. Δηλαδή το πολιτικό κόστος θα το πάρει ψηφίζοντας τα μέτρα στη Βουλή. Ήδη, δηλαδή η στροφή που έχει κάνει η πολιτική είναι μέρα με τη νύχτα. Είναι σαφέστατο. Ναι, το μισό κόμμα, τα μισά στελέχη φύγανε, άσχετα που πήρανε οι άνθρωποι κάτω από 3%. Λαό και θα πει ότι εμείς δεν μπορούμε τέτοια μέτρα αντιλαϊκά να τα περάσουμε και γι' αυτό το λόγο προτιμούμε να πάμε τη λύση να δώσει ο λαός.
Εντάξει, αλλά δεν είναι έτσι το ζήτημα. Όταν αφήνει μια χώρα στα πρόθυρα του γκρεμού με το 1,5 πόδι μέσα και λες τη λύση θα δώσει ο λαός, δηλαδή τι θα κάνει η επόμενη κυβέρνηση. Θα πει να πηδήξουμε όλοι μαζί και ο Θεός θα μας βοηθήσει να σωθούμε. Καταλαβαίνετε. Εγώ εύχομαι το ρεαλιστικό σενάριο, το ευκταίο σενάριο για μένα είναι να κλείσει η συμφωνία, να κλείσει η αξιολόγηση τώρα. Αυτό ωστόσο, είναι το καλό σενάριο. Ωστόσο, κύριε Καράγλου, αφού αυτό είναι το καλό σενάριο, γιατί η Νέα Δημοκρατία δεν βάζει και αυτή λίγο πλάτη? Να πει ρε παιδιά, φέρτε τα στη Βουλή, τα ψηφίσουμε κι εμείς. Ναι, ναι. Ή, εν πάση περιπτώσει, θα δώσουμε μία ψήφο ανοχής. Δηλαδή, δεν θα τα καταψηφίσουμε, δεν θα σας κρεμάσουμε στο τσιγκέλι όπως κάνατε εσείς, ναι, που ναι, μας λέγατε, ξέρω εγώ, Γερμανοτσολιάδες. Γιατί δεν το λέτε αυτό? Αυτό εμείς λέμε το εξής, ότι εμείς θα κάνουμε κριτική. Γιατί είναι υποχρέωσή μας και καθήκον μας, εκεί είμαστε ελληνικός λαός, να κάνουμε κριτική και να κάνουμε αντιπολίτευση. Αλλά η αντιπολίτευση δική μας, ξέρετε, είναι μια θεσμική αντιπολίτευση, είναι μέσα στα πλαίσια της ευπρέπειας και της λογικής και δεν πρόκειται να καλέσουμε τον κόσμο. Δεν ταιριάζει τη φιλοσοφία και στην ιδεολογία και στην πολιτική πρακτική της παράταξης αυτής να τους καλέσουν να βγουν στους δρόμους και να πάρουν πέτρες και να σπάσουν τις βιτρίνες. Όπως έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ τις παλαιότερες εποχές. Εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι καθήκον μας να το κάνουμε. Έτσι. Αυτή είναι η εντολή που πήραμε από τον ελληνικό λαό. Τώρα, δεν μπορούμε όμως ταυτόχρονα να στηρίζουμε εμείς μια κακή κυβέρνηση και αυτοί απλώς να κυβερνούν, δηλαδή να μοιράζουν το κόστος και αυτοί να κυβερνούν. Για ποιο λόγο? Όταν μάλιστα τα μέτρα τα οποία θέλουν να προχωρήσουν και να υλοποιήσουν είναι μέτρα που είναι αντίθετα με τη φιλοσοφία μας. Λέμε για παράδειγμα εμείς, για ποιο λόγο να στραφούμε στη λογική της αναζήτησης περισσότερων εσόδων και να μην στραφούμε στη λογική της περικοπής δαπανών και σπαταλών? Για ποιο λόγο να αυξήσουμε τους έμεσους φόρους που είναι άδικοι φόροι και το ξέρει και η κουτσή Μαρίκα και να μην κοιτάξουμε πώς θα περικόψουμε δαπάνες? Για ποιο λόγο το 2016 ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ να νομοθετούν με βάση τον προπολογισμό να δώσουμε αύξηση 156 εκατομμύρια ευρώ στους συνεργάτες των κυβερνητικών τελεχών, όταν αυτό είναι ένα λάθος μήνυμα στην κοινωνία? Θέλω να πω δηλαδή ότι διαφωνούμε κάθετα με το μείγμα της ακολουθούμενης οικονομικής πολιτικής. Η λογική της αύξησης των έμεσων φόρων που είναι άδικη φόρη, η λογική της αύξησης των άμεσων φόρων που είναι φόροι που βαθαίνουν την ύφεση, είναι μια λογική η οποία δεν οδηγεί πουθενά. Εμείς λέμε το άλλο. Εμείς λέμε να ψάξουμε τις δαπάνες και τι μπορούμε να κόψουμε τις δαπάνες. Πώς μπορούμε να μειώσουμε το κράτος. Πώς μπορούμε να πουλήσουμε εκείνη την περιουσία. Πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε. Πώς μπορούμε να αποκρατικοποιήσουμε οργανισμούς του δημοσίου. Αυτή είναι η κατεύθυνση δική μας. Μάλιστα. Γι' αυτό το λόγο δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Μάλιστα. Κύριε Καράγουλου, να σας ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Πιστεύετε ότι οι εξελίξεις θα είναι σύντομες? Αυτό το σκέλος της ερώτησής μου δεν το απαντήσατε. Δηλαδή, όταν λέω θα είναι σύντομες, θα έχουμε, ας πούμε, μέσα στο Μάιο κάποια σκαμπανεβάσματα της κυβέρνησης, ίσως κάποια τέτοια εξέλιξη, ή βλέπετε, όπως βλέπουν, ας πούμε, πολλοί και ουδέτεροι αλλά και στο ΣΥΡΙΖΑ, ότι η κυβέρνηση θα περάσει το ποτάμι και θα μείνει? Δεν ξέρει κανείς για βέβαια, κοιτάξτε, καμιά κυβέρνηση για πόσα χρόνια θα μείνει, αλλά... Με βάση τα δύο σενάρια, αν η κυβέρνηση κλείσει σύντομα συμφωνία, τότε είναι προφανές ότι θα αναζητήσει πολιτικό χρόνο, έτσι, όσο μπορέσει να πάει δηλαδή, γιατί καταλαβαίνει ότι το ελληνικό λαό θα είναι βαθιά τραυματισμένοι. Άρα λοιπόν δεν προβλέπω άμεσες εξελίξεις με την έννοια των εκλογών. Αν η κυβέρνηση έχει αποφασίσει να κάνει ηρωική έξοδο, εύχομαι να σκεφτεί έστω για μια στιγμή το μυαλό στην πατρίδα, με το μυαλό στην Ελλάδα και να δρομολογήσει γρήγορα τις εξελίξεις, έτσι ώστε η επόμενη κυβέρνηση να έχει ένα χρονικό διάστημα πριν τον Ιούλιο που πρέπει να έχουμε 3,5 δις για να δώσουμε στους δανειστές μας, γιατί διαφορετικά έχουμε επίσημα χρεοκοπία. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Εγώ εύχομαι για το καλό της χώρας να κλείσει το συντομότερο δυνατόν η διαπραγμάτευση αυτή. Απλά αυτό που λέω είναι ότι είναι λάθος τα μέτρα που θέλει να πάρει η κυβέρνηση για την διαπραγμάτευση αυτή και θα πρέπει να τα κατευθύνει σε άλλη λογική. Όχι στη λογική της αύξησης των φόρων, άμεσων και έμεσων, αλλά στη λογική της περιστολής δαπανών, της περιστολής σπαταλών. Μάλιστα. Κύριε Καράγλου, ευχαριστώ πολύ. Σας εύχομαι καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Και εγώ, καλή Ανάσταση. Κάθε καλό. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Yeah.